φίλες και φίλοι του καναλιού Survival Fun. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το τέταρτο μέρος της παρουσίασης του σακιδίου και αφορά τη θήκη με τα πράγματα πρώτων βοηθειών. Καταρχήν εδώ πέρα έχουμε μέσα έναν ημάντα ίσχυμης υπερίδεσης ή ένα τουρνικέ. Μπορείτε να το έχουμε πάνω μας είτε σε αυτή τη θήκη είτε ακόμα και μέσα. Προς το παρόν το έχω σε αυτή τη θήκη για να μπορώ να το έχω και εξωτερικά του σακιδίου. Και πάμε να δούμε τι έχουμε μέσα σε αυτή τη θήκη. Καταρχήν το κούμπομα πίσω είναι με μόλε. Μπορεί να μπαίνει δηλαδή πίσω στο σακίδιο. Αλλά η διαφορά με τις άλλες θήκες είναι ότι σε περίπτωση που το χρειαστούμε να το πάρουμε γρήγορα για κάποιο λόγο, μπορούμε ενώ είναι κουμπωμένο εδώ πίσω να βγει όλο αυτό και να το πάρουμε και να φύγουμε, ενώ αυτό παραμένει κουμπωμένο στο σακίδιο. Όταν ανοίγει ολόκληρο είναι σε αυτή τη μορφή και πάμε να το δούμε λίγο να δούμε τι περιέχει. Θα βγάλουμε τα περιεχόμενα από αυτή τη θήκη εδώ πρώτα. Λοιπόν, κάποια μαντιλάκια για απολύμανση της πληγής, ηλεκτρολίτες, σκόνη μιας δόσης, αλμόρα, αντισταμινικά, απολυμαντικά πάλι μαντιλάκια, γάντια μιας χρήσεως, κάποια αυτοκόλλητα αράματα διαφόρων μεγεθών, steri strips, κάποια αράματα διαφόρων μεγεθών, ένα μικρό τσιμπιδάκι. Αυτό είναι κυρίως για να βγάζουμε ακίδες και τέτοια πράγματα από το δέρμα, γιατί στη φύση που δουλεύουμε αρκετά με ξύλο, πολλές φορές θα το χρειαστούμε. Και εδώ πέρα αυτός εδώ είναι ένας προσαρμογέας και εδώ μέσα έχει διάφορα νηστέρια που προσαρμόζονται εδώ πάνω σε περίπτωση που χρειαστεί να κάνουμε μια μικρή τομή. Βέβαια αυτά δεν θα πρέπει να γίνονται από το καθένα, αλλά μόνο από προσωπικό που γνωρίζει. Παρ' όλα αυτά καλό είναι να υπάρχουν μέσα, γιατί δεν ξέρουμε αν χρειαστεί να τα κάνουμε ή αν θα είναι μαζί μας κάποιος που μπορεί. Αυτά είναι στην πρώτη υποθήκη, ας το πούμε έτσι, μικρή θήκη δηλαδή. Τα αφήσουμε εδώ στην άκρη και πάμε στη δεύτερη υποθήκη, μικρή θήκη, ας το πούμε έτσι. Θα δούμε λίγο εδώ τι έχουμε, τα βγάλουμε πρώτα έξω. Μία μεταξωτενία. Μια άλλη πάλι ταινία για δέσιμο από γάζες ή από επιδέσμους να σφίγγουνε, λίγο σπαθόλαδο που φτιάχνω εγώ, τα χάπια απολύμανσης του νερού, λίγα έχω στη θήκη από το νερό και της φωτιάς που σας παρουσίασα σε προηγούμενο βίντεο. Εδώ βρίσκονται και τα υπόλοιπα. λίγο ενόπνευμα,
Εδώ είναι άδειο τώρα, αλλά μπαίνει βάμα ιόδιο δηλαδή. Αυτό είναι το μπουκαλάκι και από εδώ παίρνω και βάζω και το μοιράζω και στα άλλα μπουκαλάκια, στα άλλα σακίδια. Μια αλυφούλα για τσιμπήματα. Διάφορα χατζαπλάστ, αρκετά και σε διάφορα μεγέθη. Αποστηρωμένα επιθέματα γάζας. Διάφορα άλλα επίσης αποστηρωμένα επιθέματα γάζας, διάφορα μεγέθη. Αυτοκόλλητοι επίδεσμοι διαφόρων μεγεθών. Και κάποια χάπια ιωδιούχου καλίου για προστασία καρκίνου του θηροειδούς από έκθεση σε ραδιενέργεια. Αυτά και από το δεύτερο μέρος της θήκης. Τα μαζεύω λίγο, τα βάζω στην άκρη για να δούμε και τα υπόλοιπα. Τα βγάλω λίγο και θα τα δούμε ένα-ένα. Το μόνο που δεν έχω εδώ μέσα, αλλά είναι υπολογισμένο από θέμα χώρου να μπει, είναι τα αναλώσιμα, τα φάρμακα, αντιβιωτικά, αντιπυρητικά και διάφορα τέτοια, τα οποία βρίσκονται στο φαρμακείο του σπιτιού, επειδή είναι αναλώσιμα, και όταν χρειαστεί και αν θα χρειαστεί μπαίνουν εδώ μέσα. Λοιπόν, ένα ψαλίδι για κόψιμο υφασμάτων, τα τραύματα. Ένας Ισραηλινός επίδεσμος μάχης που σταματάει τη ροή του αίματος. Πάλι μια γάζα Ισραηλινή. Ένας επίδεσμος. Ένας δεύτερος επίδεσμος. Αυτοκόλλητο σιλοτέιπ ιατρικό. Λίγο βαμβάκι. Λίγο μπεταντίν. Και ένα θερμόμετρο. Είναι λίγο ογκώδες, αλλά το προτιμώ έναντι του ηλεκτρικού, γιατί κάποια στιγμή τελειώνει η μπαταρία, και έναντι του υδραργύρου. Αυτό δεν είναι υδραργύρου, δεν κινδυνεύουμε να σπάσει και να συμβεί κάτι μέσα στο σακίδιό μας. Και εδώ είναι ένα kit το οποίο θεωρητικά είναι για να απομακρύνει, έχει δύο χρήσεις, είτε να απομακρύνει το δηλητήριο σε τσίμπημα φιδιού, είτε να βγάζει το κεντρί. Βέβαια, κυρίως είναι για τη δεύτερη χρήση. Λειτουργεί με αρνητική πίεση. Το βάζουμε έτσι για να φερούμε κεντρί. Το βάζουμε πάνω στο δέρμα, το τραβάμε και φάει το δέρμα. Τώρα μόνος μου εδώ δεν φαίνεται καλά, δεν μπορώ να σας το δείξω. Δεν θα το συνιστούσα για να βγάλουμε το δηλητήριο που φύδει, ούτως ή άλλως δεν έχουμε πολύ χρόνο να μας τσιμπήσει κάποιο για να τραβήξουμε το δηλητήριο. Εδώ βλέπετε λίγο, δεν ξέρω αν φαίνεται, ρουφάει το δέρμα, οπότε μπορούμε να βγάλουμε πιο εύκολα το κεντρί. Αυτά είναι τα περιεχόμενα του kit πρώτων βοηθειών. Τα φάρμακα είναι μια μεγάλη υπόθεση ότι θα βάλει μέσα ο καθένας, αναλόγως πόσα μέλη είναι μαζί του, τι προβλήματα έχει. Σίγουρα χρειάζονται αντιβιωτικά, σίγουρα χρειάζονται κάποια αντισταμινικά, αντιπυρητικά. Τώρα σιρόπια και τέτοια είναι δύσκολο να μπουν, ό,τι μπορεί ο καθένας και ό,τι ταιριάζει στις ανάγκες του. Αυτά λοιπόν και από αυτό το μέρος του βίντεο, την περιγραφή των υλικών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου. Θα σας περιμένω στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.